Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μία συνάρτηση η οποία λέγεται offset για να μπορέσουμε να δούμε κάποιο σχετικό κελί. Δηλαδή ένα κελί που μπορεί να είναι ένα κελί πάνω και πίσω από το κελί στόχος. Το αποτέλεσμα θα είναι κάτι τέτοιο, στο οποίο θέλουμε σε κάθε γραμμή της καταγραφής μας να μπορούμε να βλέπουμε την ακριβώς προηγούμενη τιμή, την από πάνω, από το κελί, το mauve, το current. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Ξέρουμε ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε απευθείας από τα εργαλεία που έχει το table, δηλαδή αν ανοίγαμε εδώ μια τρίτη κολόνα και θέλαμε να δούμε την τιμή αυτής της γραμμής, με το που το κλικάρω παίρνει αμέσως το παπάκι, το Add Previews. Οπότε εδώ μπορούμε να κάνουμε αναφορά σε οποιαδήποτε γραμμή ή σε περισσότερες από μία κολόνες της γραμμής για να δούμε τις τιμές που θέλουμε να κάνουμε κάποιον υπολογισμό, να κάνουμε ένα ποσοστό, να κάνουμε μια διαφορά. Π.χ. διαφορά είναι αυτή εδώ που λέμε ότι είναι current μείον previous. Ωραία. Τι όφελος έχει αυτό? Όταν πάμε να προσθέσουμε καινούργια γραμμή και πούμε ότι έχει έρθει η πρώτη πρώτου του 25, οι φόρμουλες αυτές γίνονται update. Στην ίδια λογική, κάποιος θα μπορούσε να πει ότι OK, θα πάω εγώ αντί αυτής της φόρμουλας και θα λέω κλικάρω απλά το ακριβώς από πάνω κελί. Αυτό δεν είναι το ιδανικό σαν reference. Μπορεί εδώ να το κατάλαβε απευθείας, αλλά αν θα θέλουμε να ανοίξουμε τη φόρμα αυτή από κινητό, θα είναι πολύ δύσκολο να καταλάβει το Excel και να δημιουργήσει τη φόρμουλα ξανά για να έχουμε τις τιμές που θέλουμε, ακριβώς όταν τις θέλουμε και να τις παράγουμε μέσω μιας φόρμας. Θα δούμε τη φόρμα σε λίγο. Οπότε ακυρώνω τις αλλαγές και να δούμε λίγο πώς δουλεύει η φόρμουλα. Αναλύω. Η φόρμουλα εδώ έχει φτιαχτεί ως εξής. Ας δούμε το κυρίως κομμάτι που μας ενδιαφέρει. Το offset. Όλο το υπόλοιπο είναι απλά για να διαχειρίζεται το πρώτο κελί. Το πρώτο κελί δεν μπορεί να έχει previews, οπότε αναγκαστικά είναι κενό. Οπότε θέλουμε μια φόρμουλα που να είναι η ίδια για όλα τα κελιά, και το πρώτο και όλα τα υπόλοιπα. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να προβλέψουμε για αυτή τη τιμή. Οπότε τι κάνουμε? Λέμε, φέρνουμε την πρώτη τιμή απ' έξω και την ορίζουμε ως min date και λέμε στη φόρμουλα if όταν λοιπόν η κάθε εκάστοτε γραμμή στη τιμή date το μπλε έχει τιμή ίση με το min date, δηλαδή είναι η πρώτη γραμμή στον πίνακά μας άμα τα έχουμε σορτάρει με ευθύνουσα σειρά με αύξηση σειρά στη date, τότε βάλε διπλά αυτάκια, δηλαδή βάλε το κενό χαρακτήρα. Έπειτα, αν δεν ισχύει αυτό, δηλαδή είναι οποιαδήποτε άλλη ημερομηνία, κάνε offset του current, δηλαδή αυτής της γραμμής, και πήγαινε. Πώς συντάσσεται η offset συνάρτηση? Έχει ένα reference από όπου θα ξεκινήσει η φόρμουλα μας, να κατευθύνεται, και λέμε πόσες γραμμές θέλουμε να μετακινηθούμε. Αν θέλουμε να πάμε μία κάτω, θα βάζαμε 1. Αν θέλουμε να πάμε μία πάνω, θα βάζαμε -1. Γι' αυτό έχουμε βάλει -1. Πόσες κολόνες θέλουμε να μετακινηθούμε? Αυτή τη στιγμή δεν θέλουμε. Θέλουμε να παραμείνουμε στην ίδια. Άρα 0 μετακίνηση. Τώρα, στην τετριμένη αυτή περίπτωση που είμαστε και θέλουμε μία τιμή ακριβώς, λέμε ότι θέλουμε ένα array, ένα πλέγμα δηλαδή, το οποίο να είναι διάστασης 1/1, δηλαδή ένα κελί. Γιατί θα μπορούσαμε να πιάσουμε και παραπάνω από ένα. Να πιάσουμε 1/2, 1/2 προς τα εδώ, 2/2, να πιάσουμε 4 κελιά και ούτω καθεξής. Οπότε αυτή η φόρμουλα είναι σχετικά απλή. Είναι από τις πιο απλές και τις πιο κοινές που χρησιμοποιούνται. Είναι volatile συνάρτηση, που σημαίνει ότι όταν τη χρησιμοποιούμε πάρα πολλές φορές σε πολύ μεγάλους πίνακες μπορεί και να καθυστερήσει το Excel μας. Αν θέλουμε να την αντικαταστήσουμε, θα μπορούσαμε να την αντικαταστήσουμε με κάποιο index match, σε περίπτωση που, με το συνδυασμό του συναρτήσεων index και match, σε περίπτωση που θέλουμε να κάνουμε μια τέτοια άσκηση. Τώρα, αυτή η εφαρμογή αυτή η άσκηση έχει εφαρμογή σε πολλές ασκήσεις, γιατί εδώ θα μπορούσε να είναι
η μέτρηση της ΔΕΗ, που μας ενδιαφέρει να έχουμε την προηγούμενη στη συγκεκριμένη γραμμή και την επόμενη να την καθορίζουμε εμείς σε κάθε νέα γραμμή. Θα μπορούσε να είναι κάποιο σύνολο ταμείου που βλέπεις τι έχει γίνει στην προηγούμενη κίνηση και θες να τη φέρεις όπως είναι δίπλα για να κάνεις το συν πλήν της καινούριας, και αντίστοιχες λογικές που έχουν μια αθροιστική ή αφαιρετική λογική ανάλογα με το πρόσημο του current, της current κολόνας. Ωραία. Τώρα αυτό πώς μπορούμε να το δούμε στο κινητό για να δούμε αυτή τη χρήση του. Θα δούμε τώρα με μια εφαρμογή μοιρασμού της οθόνης του κινητού. Ας δούμε τώρα την οθόνη αυτή. Οπότε έχουμε φέρει εδώ την οθόνη του κινητού στο ίδιο αρχείο και βλέπουμε πώς είναι. Τώρα, αν το κινητό με τον υπολογιστή έχει διαφορετικό language στο setup, όταν πατήσουμε τις κάρτες, αφού πρώτα επιλέξουμε κάποιο κελί στον πίνακα μας, εδώ, παρότι δείχνει σαν date το πρώτο πεδίο, αν πάμε να προσθέσουμε μια καινούργια γραμμή με το συν, δεν μας το εμφανίζει σαν date πεδίο για να επιλέξουμε από το drop down. Όμως υπάρχει ένας άλλος τρόπος. Μπορούμε να πάμε απευθείας στο κελί που μας ενδιαφέρει και πατώντας το Enter Text Formula να επιλέξουμε την επιλογή για ημερομηνία. Οπότε εδώ εύκολα διαλέγουμε Γενάρη του 25, OK, βάζουμε την επόμενη μας τιμή, 2000, γράφουμε όποιο κείμενο θέλουμε εδώ, έχει φέρει ήδη την προηγούμενη τιμή στο previous και βάζουμε την καινούρια, κάτι μεγαλύτερο, 25.000. Και αμέσως βλέπουμε ότι ενημερώθηκε και εδώ, αλλά και στον υπολογιστή. Άρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και on the go το κινητό για να καταχωρούμε στο συγκεκριμένο πίνακα και να έχουμε ένα ενιαίο πίνακα που βάζουμε τις καταχωρήσεις μας και να μην κουραζόμαστε με το να συντηρούμε 2 ή 3 ή 4 αρχεία σε κάθε συσκευή.